Μάσιμο. Πάμε ζωντανά. Το χειροκρότημα ενώ. Μεγαλώσουν όλα, θα γίνουν λεβέντες για χάρη του πυρέ.
μοναχά και μια χάντρα φυλακτώ. Γιατί τα βράδια καρτερώ στο λιμάνι σαν βρω κάποιον άγνωστο να βρω. Άψε, άλλα, τρίτα κατέθεσε ανέπαθλα, δείχνοντάς τα στους Δαναούς για την αλγινή πάλι, στον νικητή, μέγα τρίποδα που μπαίνει στην πυρά, που οι αρχαίοι μεταξύ τους τον εκτιμούσαν ίσα με βόδια 12. Και για τον νικημένο, γυναίκα στο μέσον έθηκε, που πολλά γνώριζε έργα αξίας βοδιών 4. Στήθηκε ορθώς και μύθος τους Αγίους είπε, «Ας σηκωθούν αυτοί που θα δοκιμαστούν σε τούτο τον αγώνα». Έτσι είπε και ορθώθηκε έπειτα ο Τελαμόνιος Αίας. Ανίστατο και ο πολύ συνετός Οδυσσεύς, τεχνάσματα γεμάτος,
Και αφού ζώστηκαν, οι δυο τους έβησαν στο μέσο του κύκλου. Αλληλοαγκαλιάστηκαν με τα στιβαρά τους χέρια, όπως τα λοξά ξύλα στέγης που ξακουστός άρμοσε τέκνον σε δώμα υψηλό τη βία των ανέμων να αποφύγει. Έτρεξαν τα δόματα τους, καθώς τα δυνατά τους χέρια τραβούσαν με σταθερότητα και κατέρεεν άφθονος ο υδρός. Ενώ πυκνές μελανιές στα πλευρά και τους ώμους από το αίμα κόκκινες έβγαιναν. Εκείνοι όμως πάντα την νίκη επιθυμούσαν για το χειροποίητο τρίποδο. Ούτε ο Οδυσσεύς δύνατο να τον κλονίσει, ούτε να τον ξαπλώσει, ούτε ο Αίας δύνατο, γιατί κρατερίνη σχήν είχε ο Οδυσσεύς. Αλλά όταν πήραν να βαριούνται οι καλλικνήμηδες Αχαιοί, τότε προσήπεν ο Μέγας Τελαμόνιος Αίας. Διογενή Λαερτιάδη, πολυμήχανε Οδυσσέα, ή σήκωσέ με ή εγώ σε, τα άλλα πάντα ας τα φροντίσει ο Ζεύς. Έτσι ο Σύπε τον σήκωσε, μα ο Οδυσσεύς τον δόλο δεν ξεχνούσε, τον χτύπησε στο γόνατο από πίσω και του έλυσε τα μέλη και ανάσκελα τον ξάπλωσε και επί τα στήθη του ο Οδυσσεύς κατέπεσε και οι λαοί θαύμασαν και θάμπωσαν. Δεύτερος πήρε να τον σηκώσει ο πολύπαθος θεϊκός Οδυσσεύς. Τον κίνησε όμως λίγο από τη γη, χωρίς να τον σηκώσει. Όμως του έκαμψε το γόνι, αμφότεροι στο χώμα κατέπεσαν πλησίων αλλήλων και μιάνθηκαν με σκόνη. Και τρίτη φορά αναπηδώντας θα πάλευαν, αν ο ίδιος ο Αχιλλέας δεν σηκωνόταν να τους εμποδίσει. Μη ερίζετε άλλο και μη κατατρίβεστε. Η νίκη στους αμφότερους. Έπαθλα ίσα παίρνοντας πηγαίνετε, για να θληθούν και άλλοι Αχαιοί. Έτσι είπε, και εκείνοι πρόθυμα τον άκουσαν και δέχτηκαν, και αφού από τη σκόνη καθαρίστηκαν, φόρεσαν τους χιτώνες. Σάπιος, για να λιώσει με την τρύπα τη φτέρα του δράκοντα. Κατά του Θεού την κρίση να τσακίσει από τον αιώνα τη γενιά του δράκοντα.